Γιατί αν θέλεις να ξέρεις, εγώ τέλος πάντων, κατάλαβες. Ξέρω κι εγώ. Θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά τον βλέπω τον κύριο Χρόνο ζαλισμένο να μπαίνει. Μη μου το πεις. Η αγάπη είναι ζάλι, μη μου το πεις. Κάτσε να δεις τώρα να περάσουμε, έχουμε κι άλλα εδώ πέρα να κάνουμε. Όλα κανονμένοι βλέπω Μη εδώ. συζητάς, θα σου μάθω τον παπά. Λοιπόν, εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εκεί είναι ο παπάς, στο ταξί, με το γιο μου. Κάτω Νομίζω ότι ήταν τη μάνα μου μέσα στο στενοφόρο. η μάνα σου μέσα στο ασθενοφόρο. Ναι, νομίζω ότι καθόταν μπροστά και με τον οδηγό. Η μάνα σου καθόταν μπροστά και Ιησούς Χριστός νικάει. Αν ήταν πάντως αυτή και μας είδε, τώρα είναι που θα το πάθει. Τίποτα δεν πρόκειται να πάθει. Τέκνουν. Πάρε με αύριο μετά τον Εσπερινό. Χρόνια πολλά. Τίκανστον, τίκανστον. Και κορπιδό 18. Μαμά, Ατζίμης έχει κάψει τις πλάκες του. Τι να βάλω και να πάω. Γιατί δεν βάζεις χρυσό μου για το κρινάρ. Τους έχει φέρει ο παπάς από τη